Τι είναι αυτά, ρε, τι με βάζει μάνα σου να κάνω πρωί-πρωί, πού να ξέρω εγώ από αυτά, ρε. Όχ, να, Ισαΐακ Αλφα. Έλα, εδώ πρέπει να πάμε. Πάμε, έλα. Έλα, ρε, τώρα πρωί-πρωί δεν μπορώ τέτοια πράγματα. Πού ξέρω εγώ από αυτά. Τραβά, ρε, φίλε. Γεια σας. Γεια σας. Λοιπόν, μου έχει πει η γυναίκα μου ότι άμα κάνω εγγραφή έχω 50% έκπτωση και μια ειδικότητα ακόμα δώρο για το γιο μου. Ακριβώς. Μάλιστα, αν συμπληρώσετε τη φόρμα ενδιαφέροντος μέσω του link, ένας τυχερός κερδίζει μια πλήρη υποτροφία σκουμπών, τελώς δωρεάν. Αλήθεια λες. Δηλαδή, θα τον κρατάτε και ώρες το γιο μου. Ανάλογα με τα μαθήματα, αρκετές ώρες, κύριε. Ωραία, δηλαδή, κάνουμε γραφή τώρα. Αν δεν τον κρατάτε πολλές ώρες, κάνουμε γραφή τώρα, δεν κατάλαβα. Πάντως, μπορεί να το κάνει και μόνος του. Α, γι' αυτό μου λέει η γυναίκα μου να πατήσω κάποια link και κάτι τέτοιο. Καλά, Τώρα το στις πιάσα. θέλει. Ωραία, πάντως πω κάτι. Να το κρατάτε και το βράδυ γιατί στο σπίτι δεν μπορώ άλλο. Δεν το μπορώ. Έλα, αγόρι μου, μην αγχώνεσαι. Να ξέρεις, έχω φέρει εδώ πέρα Ισαΐακ Αλφα. Τα έχει κανονίσει όλο μπαμπάς. Όλο για σένα, 50% έκπτωση. Μία ακόμα ειδικότητα δώρο. Και να ξέρεις ότι μπορεί να είμαστε τυχεροί. Γιατί μέσω του link μπορεί να κερδίσουμε και μια επιτροφία δώρο. Εντάξει, αγόρι μου, μπαμπάς. Μπαμπάς για σένα όλα τα κάνει. Γεια σας. Γεια Θα ήθελα σας. να κάνω μια εγγραφή για το γιόκα μου, μα γίνεται. Εννοείται, πείτε μου. Να σας πω όμως λίγο, επειδή θέλω να τον προσέχει το γιο μου, είναι πολύ ευαίσθητος. Θα τον προσέχετε. Εννοείται, κύριε, το περιβάλλον μας είναι άριστο. Α, επίσης είδα ότι μέσω του link υπάρχει περίπτωση να κερδίσουμε υποτροφία. Ισχύει αυτό? Ισχύει κανονικότατα και μην ανησυχείτε, ο γιος σας είναι στα καλύτερα χέρια. Ωραία, τέλεια.